Πες μας και τι έγινε με τον Τζούριτς κάποια στιγμή στην αλλαγή του. Προφανώς εκτός από σέρβικα μιλούσε και γαλλικά και μιλούσε και με τον προπονητή του γαλλικά. Το λες κομψά, το λες πολύ κομψά. Εδώ είναι το πέναλτι που κάνει και η κάρτα που παίρνει, έτσι. Καταρχήν πρέπει να παραδεχτούμε ότι είναι πολύ αυστηρό το σφύριγμα. Δηλαδή τράβηξε, δεν υπάρχει θέμα, υπάρχει τράβηγμα στο Ζάχορα, αλλά από εκεί και πέρα η απόφαση είναι του διαιτητή, ξεκινάμε από αυτό. Όμως εκνευρίζεται, γιατί έκανε το λάθος, γιατί σφυρίχτηκε το πέναλτι, γιατί η ομάδα του βρίσκεται πίσω. Εκεί λοιπόν δεν συνεχίζει καταρχήν να είναι εκνευρισμένος με κάθε του αντίπαλο, μέχρι να τον βγάλει δηλαδή ο Κατσαβάκης, και συνεχίζει μετά και με τον Κατσαβάκη και πηγαίνοντας στον πάγκο. Νομίζω ότι αυτό είναι κάπου λογικό, γιατί βράζει το αίμα όταν γίνεται έτσι το παιχνίδι, από τα πρώτα λεπτά σου πάει στραβά. Ας τον δικαιολογήσουμε και αυτόν. Ανεβαίνουν οι σφιγμοί. Εμείς είμαστε απ' έξω από τις γραμμές. Είμαστε λίγο πιο ήρεμοι. Έως πολύ πιο ήρεμοι. Και έχει κάνει και μια χειρονομία ο Τζούριτς βγαίνοντας. Έχει φτύσει, δεν ξέρω αν προοριζόταν για τον Κατσαβάκη, φεύγοντας και πηγαίνοντας προς τον πάγκο, αλλά τον κοιτούσε λίγο περίεργα ο προπονητής του Εθνικού Γαζόρου. Και επειδή έχουμε δίπλα μας τον Κριστό Βαζέχα, πώς αντιδρά ένας προπονητής σε μια τέτοια περίπτωση?